Η Κατερίνα υπέφερε από ένα πάρα πολύ σοβαρό αυτοάνωσο που ακούει στο όνομα ρευματοειδής αγκιήτιδα. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά που μας είχε μοιραστεί μαζί μας είπε το εξής, ότι το ανοσοποιητικό στην ουσία επιτίθεται στα αιμοφόρα αγκία προκαλώντας φλεγμονή, ισχυαιμία και τέλος νέκρωση ιστών. Τα χέρια της ήταν γεμάτο κόκκινα σημάδια και υπέφερε με αρκετούς πόνους για πάρα πολλά χρόνια. Μέχρι τη στιγμή που πήρε την απόφαση να βάλει στη ζωή της ένα εξατομικευμένο πρωτόκολλο υγείας, τελείως φυσικό, και αυτό που μας χαροποίησε ήταν όταν μοιράστηκε μαζί μας τα πρώτα της αποτελέσματα. Ενώ όταν είχε ξεκινήσει αυτό το πρωτόκολλο, τα χέρια της είχαν ακριβώς αυτή την κατάσταση, μπορείς να τα δεις, και μάλιστα για την ακρίβεια μας είπε ότι όσο βλέπετε τα χέρια μου σε αυτή την κατάσταση, πολλαπλασιάστε τον πόνο που νιώθω εσωτερικά. Είδαμε ότι μέσα σε 6 μήνες με τη χρήση του εξατομικευμένου πρωτοκόλλου κατάφερε στην ουσία να πάρει πίσω τη ζωή της. Τα χέρια της πλέον είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, σχεδόν θα έλεγα ότι έχουν εξαφανιστεί τα σημάδια, και εκεί είναι χέρι άκρας υγείας. Είναι σε καθημερινή φόρμα, σε καθημερινή ενέργεια. Και αυτό που καταλαβαίνουμε για άλλη μια φορά ακόμα είναι το τι δύναμη έχει ο οργανισμός μας όταν του δώσεις τα θρεπτικά στοιχεία τα οποία χρειάζεται και ζητά καθημερινά.